Άλλο ένα Happy Traveler ξεκινάει, βρισκόμαστε στην Εθνική Οδό, κατεβαίνουμε από Θεσσαλονίκη προς Στερεά Ελλάδα, ταξιδεύουμε με το van και σε λίγο θα κόψουμε δεξιά στη διασταύρωση του Μπράλου για να ανεβούμε προς Γραβιά και να συνεχίσουμε προς Άμφισσα. Σε αυτό το Happy Traveler θα εξερευνήσουμε το 5ο ψηλότερο βουνό της Ελλάδας, το ασέλινο όρος, κοινώς την Κιώνα. Πάμε για Happy Traveler στην Κιώνα. Μπήκαμε στο νομό Φωκίδας, αφήσαμε πίσω μας τη Γραβιά που είχαμε επισκεφθεί όταν κάναμε το αφιέρωμα στην 25η Μαρτίου για να δούμε το περίφημο χάνι της Γραβιάς και τώρα συνεχίζουμε νότια προς Άμφισσα. Η Κιώνα είναι το 5ο ψηλότερο βουνό της Ελλάδας με κορυφή στα 2.510 μέτρα. Έτσι όπως πηγαίνουμε από Γραβιά προς Άμφισσα έχουμε το βουνό της Κιώνας στο δεξί μας χέρι, δηλαδή στα δυτικά μας. Θα κάνουμε ένα τεράστιο γύρο του βουνού της Κιώνας. Πάμε από την νότια πλευρά, θα περάσουμε στη δυτική και θα καταλήξουμε το βράδυ στη βόρεια πλαγιά της Κιώνας, στο χωριό Καλοσκοπή. Εκεί θα μείνουμε το βράδυ. Αλλά μέχρι τότε έχουμε να κάνουμε όλο το γύρο του βουνού. Αν θες να κάνεις όλη αυτή τη διαδρομή, την περίμετρο της Κιώνας με αυτοκίνητο, που τη βλέπετε τώρα στο χάρτη, πάνω κάτω είναι 2 ώρες. 2, 2,5, 3 ώρες. Εμείς φυσικά θα το κάνουμε κατά τη διάρκεια μιας ολόκληρης μέρας. Ένα πολύ σημαντικό κομμάτι σχετικά με την ιστορία της Κιώνας έχει να κάνει με τη μεταλλευτική εκμετάλλευση του βουνού. Εδώ στην ανατολική πλευρά της Κιώνας υπήρχαν πολλά μεταλλεία βοξίτη και ο καλύτερος τρόπος για να μάθουμε περισσότερα πράγματα γι' αυτό είναι να πάμε στο μεταλλευτικό πάρκο της Φωκίδας. Ήρθαμε στο Βαγκονέτο, στο μουσιακό επισκέψιμο κομμάτι των μεταλλίων της Κιώνας. Γεια σας κυρία Μαρία. Καλημέρα, καλώς ήρθατε στο μεταλλευτικό πάρκο. Πότε είναι γενικά τα μεταλλεία στην Κιώνα? Τα μεταλλεία είναι από το 1934. Δουλεύουν ακόμη μέχρι και σήμερα. Το επισκέψιμο κομμάτι είναι από το 2003. Το λεγόμενο μεταλλευτικό πάρκο Βαγονέτο. Να κατεβούμε στη Στοά. Έλα. Έχουμε περάσει στο ασανσέρ, κατεβαίνουμε 18 μέτρα κάτω στη Στοά, θα φορέσουμε από ένα κράνος και θα επιβιβαστούμε στα βαγονάκια. Φτάσαμε στη Στοά μας. Περάστε παρακαλώ. Γεια σας. Έτοιμοι. Περάστε, αυτό είναι το βαγονάκι που μετέφερε τους μεταλλορύχους τόσα χρόνια πριν μέσα στην είσοδο της Στοάς για να βγάλουν βοξίτη. Πίσω, αν κοιτάξουμε ακριβώς, είναι η είσοδος και η έξοδος της Στοάς. Από εκεί που έμπαιναν και έβγαιναν οι μεταλλορύχοι. Αυτό είναι το ίδιο βαγόνι που έφερε τους μεταλλορύχους σήμερα, μεταφέρει τους επισκέπτες στο τέλος μιας περιπατητικής διαδρομής. Τι κατασκευή είναι αυτό? Γερμανικά είναι. Πάμε 500 μέτρα μέσα στο βουνό! Μέσα στην Κιώνα! Πηγαίνουμε μέσα 500 μέτρα από την είσοδο της Στοάς και 200 μέτρα κάτω από την επιφάνεια της γης. Φτάσαμε! Έφυγε το τρενάκι, συνεχίζουμε με τα πόδια. Στοά έχει 17 βαθμούς Κελσίου, η υγρασία όμως που αγγίζει το 80%. Πάνω και κάτω υπάρχουν πλάκες ασβεστόλιθου και στη μέση ήταν το κοίτασμα. Πάντα όταν γινόταν μια εξόρυξη υπήρχαν 2 στοές για λόγους ασφαλείας και αερισμού. Μία είναι από εκεί, η άλλη είναι από εδώ. Αυτή η στοά λέγεται 850 και το όνομα το παίρνει από το υψόμετρο της εισόδου. Το υψόμετρο από την επιφάνεια της θάλασσας. Αυτή η στοά χρησιμοποιήθηκε μαζί με τη στοά 800. Αρχίσαμε τη διάνοιξη το 1967 και λειτουργήσε μέχρι το 1972. Εδώ ήταν η προσωρινή αποθήκη εκρηκτικών του κοιτάσματος και χρησιμεύε για τις εκρηκτικές ύλες και τα καψίλια που χρειαζόμασταν κάθε μέρα. Να, εδώ θα δούμε τον πιστολαδόρο που άνοιγε τρύπες για να μπουν τα φουρνέλα. Τη δεκαετία του 60 η διάτρηση γινόταν με αεροκίνητο πιστόλι, το οποίο χειριζόταν ένας μεταλλορύχος που λεγόταν πιστολαδόρος. Την κίνηση στο χειροπίστολο την έδινε ο πεπιεσμένος αέρας. Τελειώνω, Κώστα! Φέρετε εκρηκτικά να γεμίσουμε! Τη δεκαετία του 70
άρχισαν να χρησιμοποιούνται μηχανήματα νέας τεχνολογίας στα μεταλλεία. Αυτό που βλέπετε είναι διατηρητικό φορείο σε κόμμα. Και αφού άνοιγαν οι τρύπες, μπαίναν μέσα τα εκρηκτικά. Η κόμωση των φουρνέλων με εκρηκτικά ήταν το αμέσως επόμενο στάδιο της διάκρισης. Τελειώνεις με το γέμισμα! Κοντεύω, άρχισε να συνδέει στα καψίλια. Ο επιστάτης λέει να ανοίξουμε τα φουρνέλα μόλις είμαστε έτοιμοι! Πυροδοτούσαμε τα φουρνέλα στο τέλος της βάρδιάς μας, όταν βγαίναμε πλέον έξω από τη στοά, χρησιμοποιώντας ηλεκτρικό ρεύμα που μας έδινε η πυροδοτική μηχανή. Έγινε εικονική έκρηξη. Κοιτάξτε, καπνός. Και κάθε φορά που γινόταν η έκρηξη, μεγάλωνε το τούνελ περίπου 2,5 μέτρα. Ωραία, ξαναμπαίνουμε τώρα στο τρενάκι για να πάμε προς τα έξω. Τέλεια ήτανε. Εν τω μεταξύ έχουμε πάει σε διάφορα μεταλλεία σε όλο τον πλανήτη, αλλά τέτοια αναπαράσταση για να καταλάβεις πώς γινόταν η εξόρυξη δεν έχουμε ξαναδεί. Η περιήγηση εδώ γίνεται σε 6 διαφορετικές γλώσσες και επίσης έρχονται πάρα πολλά σχολεία και από Αθήνα και από Θεσσαλονίκη και γενικά από όλη την Ελλάδα. Οι εκδρομές που έρχονται στην περιοχή, για παράδειγμα να δουν τους Δελφούς, έρχονται και εδώ. Εδώ έχουμε το βοξίτη, αυτή είναι η αλουμίνα και εδώ αλουμίνιο. Και τώρα μάθαμε, ένα κουτάκι αλουμινίου που μπαίνει μέσα αναψυκτικό προέρχεται από το βοξίτη. Και εδώ έχουν μαγαζάκι με σουβενίρ. Μπορείς να πάρεις διάφορα πράγματα για να θυμάσαι την επίσκεψη. Αλλά νομίζω το πιο έτσι ιδιαίτερο είναι να πάρεις ένα κομμάτι βοξίτη. Ορίστε. Πέτρωμα, ευχαριστούμε πολύ. Ένα δωράκι από εμάς για σας, για την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας, καλή συνέχεια. Χαρήκαμε που ήρθατε στο Μεταλλευτικό Πάρκο. Τέλεια ήτανε, να το βάλετε στο πρόγραμμα κάποια στιγμή να έρθετε εδώ. Εμείς μπαίνουμε στο αμάξι και συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε το διπορικό μας, είμαστε στην ανατολική πλευρά της Γιώνας και πηγαίνουμε νότια προς Άμφισσα. Φορτίζουμε και τις μπαταρίες μας on the go, μας έχει σώσει αυτό το EcoFlow για να έχουμε ενέργεια όλη μέρα. Καθώς κατεβαίνουμε προς τα κάτω, το σκηνικό αλλάζει τελείως, είμαστε πιο χαμηλά υψομετρικά, η Άμφισσα είναι σε 175 μέτρα υψόμετρο και εδώ το τοπίο είναι γεμάτο με ελιές. Ο τεράστιος ελαιώνας της Άμφισσας. Αυτή εδώ η διαδρομή ανάμεσα σε Γραβιά και Άμφισσα περνάει ανάμεσα σε Γκιώνα και Παρνασσό. Η στερεά Ελλάδα έχει 3 πολύ μεγάλα βουνά που είναι μέσα στα 10 ψηλότερα βουνά της Ελλάδας. Από ανατολικά προς τα δυτικά είναι ο Παρνασσός, η Γκιώνα στο κέντρο και τα Βαρδούσια στα δυτικά. Και έτσι όπως αράζουμε εδώ και μας λούζει ο υπέροχος ήλιος, θα φάμε κάτι, μια αγαπημένη σερενάτα. Τραγανή γκοφρέτα με επικάλυψη σοκολάτα γάλακτος. Τον Παρνασσό τον έχουμε τιμήσει σε αρκετά επεισόδια στο παρελθόν. Αν και στην κορυφή δεν έχουμε ανέβει και πρέπει να το κάνουμε γιατί ο Παρνασσός είναι στη δεκάδα των ψηλότερων βουνών της Ελλάδας. Βαρδούσια και εκεί πρέπει να πάμε, είναι πανέμορφα. Στο μέλλον, αυτή τη φορά πάμε στην Γκιώνα που είναι το 5ο ψηλότερο βουνό της Ελλάδας. Για τα προηγούμενα 4 τα έχουμε ήδη κατακτήσει. Τι υπέροχη, ευτυχώς έχω κι άλλη για μετά. Ωραία, πάμε Άμφισσα. Νάτι, φαίνεται εκεί στο βάθος. Κοιτάξτε πόσο γεμάτα είναι τα ελαιόδεντρα. Η Άμφισσα από αρχαιοτά των χρόνων φημίζεται για τον ελαιώνα, τις ελιές και το λάδι της. Αλλά και τα παραδοσιακά της ελαιοτριβία. Γεια σου αδελφέ, καλώς ήρθες στην πόλη μας. Κερνάμε ό,τι σ' αρέσει. Ευχαριστούμε πολύ. Ωραία. Είμαστε στην Άμφισσα, την πρωτεύουσα της Περιφερειακής Ενότητας Φωκίδας
ή αλλιώς του νομού Φωκίδας. Η Άμφισσα έχει περίπου 6.500 μόνιμους κατοίκους και βρίσκεται στους νοτιοανατολικούς πρόποδες της Γιώνας. Το ίσως πιο χαρακτηριστικό αξιοθέατο της Άμφισσας είναι το κάστρο που στέκεται περήφανο πάνω από την πόλη. Από εκεί πάνω βλέπεις κάτω στο πιάτο την πόλη και στο βάθος τον απέραντο ελαιώνα της Άμφισσας. Αυτή είναι μία από τις δύο κεντρικές πλατείες της πόλης, πλατεία Ισαΐα. Και επίσης υπάρχει και η πλατεία Κιχαγιά λίγο πιο πάνω. Ενώ ο κεντρικός ναός της πόλης είναι ο Ευαγγελισμός Θεοτόκου. Η Άμφισσα, όπως και όλη η Στερεά Ελλάδα, η λεγόμενη Ρούμελη, έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο στην Επανάσταση του 1821. Το όνομα της πόλης τότε ήταν Σάλωνα και απελευθερώθηκε από τους οπλαρχηγούς Πανουριά και Γκιούρα στις 27 Μαρτίου του 1821. Παρότι η γύρω περιοχή είχε απελευθερωθεί νωρίτερα, το κάστρο των Σαλώνων αλώθηκε από τους Έλληνες στις 10 Απριλίου του 1821. Αυτά που πρέπει οπωσδήποτε να φας εδώ στην περιοχή είναι τα υπέροχα ψητά. Διάφορα κρεατικά, κοντοσούβλι, προβατίνα, αρνήσι σούβλα. Πήραμε πακέτο και πάμε να φάμε. Τι τρώει πολύ ο κόσμος? Προβατίνα. Αρνάκι σούβλας. Λουκούμι. Και η πετσούλα το κάτι άλλο. Ωραία, παίρνουμε μερικές ανάσες, τρώμε και φεύγουμε, αποχαιρετούμε την Άμφισσα και πάμε να συνεχίσουμε να κάνουμε το γύρο της Γιώνας. Περάσαμε από Αγία Ευθυμία, περάσαμε από Βουνιχώρα και συνεχίζουμε για Λιδωρίκη. Εδώ η πλαγιά έχει αρκετές ανεμογεννήτριες και κάτω φαίνεται πανέμορφος ο Κορινθιακός κόλπος. Από εδώ αριστερά πας για Γαλαξίδη, εμείς θα πάμε δεξιά για Λιδωρίκη. Αυτή πίσω μας είναι η λίμνη του Μόρνου, η οποία με μέση έκταση κοντά στα 15 τετραγωνικά χιλιόμετρα είναι η ένατη μεγαλύτερη τεχνητή λίμνη της Ελλάδας. Δημιουργήθηκε το 1979 όταν κατασκευάστηκε το φράγμα που έχουμε εδώ στη νότια πλευρά και κατασκευάστηκε για να καλύψει τις συνεχώς αυξανόμενες ανάγκες σε νερό της Αθήνας. Ναι, η Αθήνα πίνει νερό από εδώ, από τη λίμνη του Μόρνου. Στο βάθος βλέπουμε τα πανέμορφα Βαρδούσια, ένα από τα πιο όμορφα βουνά όλης της Ελλάδας. Και εμείς τώρα θα οδηγήσουμε από την ανατολική πλευρά της λίμνης, θα περάσουμε το Λιδωρίκι, θα συνεχίσουμε βόρεια, περνώντας ανάμεσα σε Βαρδούσια από τη μία και σε Γκιώνα από την άλλη. Στην ανατολική πλευρά της λίμνης του Μόρνου συναντάμε το Λιδωρίκι, ένα από τα πιο ιστορικά χωριά όλης της Ελλάδας. Το Λιδωρίκι αποτελούσε βάση και κρυσφύγιο των πολλών οπλαρχηγών της Επανάστασης του 1821, ενώ κατά την τουρκοκρατία καταστράφηκε πολλές φορές από τους Τούρκους. Κατά την κατοχή το 1943 λαιλατήθηκε από τους Ιταλούς, ενώ το 1944 και συγκεκριμένα τον Αύγουστο, 29 και 30 Αυγούστου εκείνου του έτους, πυρπολήθηκε πλήρως από τους Γερμανούς. Γι' αυτό το λόγο λέγεται και μαρτυρικό χωριό. Το Λιδωρίκι σήμερα έχει περίπου 1.000 μόνιμους κατοίκους και είναι πρωτεύουσα του Δήμου Δωρίδος. Το όνομα δε προέρχεται από τους αρχαίους Ζωρείς. Εδώ βρισκόμαστε στην νοτιοδυτική πλαγιά της Γκιώνας, σε υψόμετρο 560 μέτρα από την επιφάνεια της θάλασσας. Ωραία ώρα ήρθαμε. Ωραία ώρα ήρθαμε, αλλά ωραία ώρα πρέπει να φύγουμε κιόλας για να προλάβουμε το φως. Η λίμνη του Μόρνου, αν τη δεις από ψηλά, έχει σχήμα Χ και εκεί πέρα, στο ψηλό βράχο, είναι ακριβώς στο κέντρο της. Πάνω στο βράχο υπάρχει ένα αρχαίο κάστρο, το οποίο ήταν το κάστρο της αρχαίας Καλύπολης. Στο σημείο αυτό, όπου βρισκόταν η Ακρόπολη της αρχαίας Καλύπολης,
Σήμερα υπάρχει ένας ναός εκεί, ο ναός του Αγίου Γεωργίου. Το κάστρο αυτό λέγεται επίσης Βελούχοβο, κάστρο Βελούχοβο. Αυτή ήταν κατά τα αρχαία χρόνια η ανατολικότερη πόλη της Αιτωλίας. Οι κάτοικοι της, οι Καλείς, ήταν αιτωλικό φύλο. Το φύλο αυτό αναφέρεται και από το Θουκυδίδη. Και μιλάμε γενικά για ελληνιστική περίοδο. Εδώ στην άλλη μύτη είναι ένα χωριό που λέγεται Κάλιο ή Κάλιον, το οποίο εγκαταλείφθηκε το 1979 όταν δημιουργήθηκε η λίμνη, επειδή το μισό βυθίστηκε κάτω από το νερό. Ουσιαστικά αυτό το χωριό θυσιάστηκε για να έχει σήμερα η Αθήνα νερό. Αν μένετε λοιπόν στην Αθήνα, κάθε φορά που ανοίγετε τη βρύση και τρέχει το γάργαρο νεράκι, να θυμάστε ότι ένα χωριό θυσιάστηκε για να έχετε εσείς σήμερα αυτή την πολυτέλεια. Κάποια σπίτια του χωριού σώθηκαν, είναι πάνω από την επιφάνεια της λίμνης, ενώ κάποια άλλα καταστράφηκαν τελείως. Και εντωμεταξύ, τώρα που έχει υποχωρήσει λίγο το νερό τα τελευταία χρόνια, έχουν βγει στην επιφάνεια κάποια σπίτια που ήταν παλαιότερα βυθισμένα. Και υπάρχουν και κάποια ακόμα που είναι ακόμα βυθισμένα μέσα στη λίμνη. Ωραίο το Κάλιο και καλή πολύ. Όταν θα κάνουμε ένα αφιέρωμα αποκλειστικά στα Βαρδούσια, θα περάσουμε από εκεί και θα δούμε περισσότερα πράγματα. Πάμε τώρα να περάσουμε ανάμεσα σε Βαρδούσια και Γκιόνα. Όπως πηγαίνουμε τώρα προς τα βόρεια, στο δεξί μας χέρι έχουμε την Γκιόνα και από αυτή την πλευρά είναι πανέμορφη, πανύψηλη πελώρια, και τώρα το απόγευμα τη λούζει ο ήλιος από τα δυτικά. Και εδώ αριστερά μας, ανάμεσα σε Βαρδούσια και Γκιόνα, είναι ο ποταμός ο Μόρνος. Έτσι ήταν το σκηνικό και πιο κάτω στο Λιδωρίκι πριν δημιουργηθεί το φράγμα. Είμαστε στο χωριό Σικιά, στη δυτική πλευρά της Γκιόνας. Αυτή εδώ είναι η πλάκα της Γκιόνας, η ψηλότερη και ομορφότερη ορθοπλαγιά όλων των Βαλκανίων, με συνολικό ύψος 1100 μέτρα. Κοιτάξτε πόσο όμορφη είναι αυτή η πλαγιά. Κοιτάξτε πόσο απότομα είναι αυτά τα βράχια. Εκεί πάνω είναι η κορυφή της Γκιόνας, τα 2510 μέτρα. Αλλά ο εύκολος τρόπος για να ανέβεις στην κορυφή είναι από την άλλη μεριά. Υπάρχει και μονοπάτι από εδώ, αλλά είναι ένα από τα πιο δύσκολα αναρχητικά μονοπάτια όλης της Ελλάδας. Είναι το περίφημο μονοπάτι Καραγιάννη, που πήρε το όνομά του από τον διάσημο ορειβάτη αναρχητή που άνοιξε αυτό εδώ το μονοπάτι το 1980. Από αυτό το μονοπάτι ανεβαίνουν πάνω στην Γκιόνα μόνο οι πολύ έμπειροι ορειβάτες και αναρχητές. Εμείς ανέβουμε από την άλλη μεριά, από το εύκολο μονοπάτι, από την Καλοσκοπή. Εν τω μεταξύ, έτσι που ο ήλιος γλύφει μόνο την κορυφή του βουνού, είναι το κάτι άλλο. Και γενικά αυτό εδώ το σημείο που από τη μία μεριά έχει τα Βαρδούσια και από την άλλη την Γκιόνα, είναι ένα από τα πιο όμορφα σημεία όλης της Ελλάδας. Εν τω μεταξύ, το χωριό είναι χτισμένο ακριβώς κάτω από το κάθετο βράχο. Και επειδή η Ανατολή είναι από εκείνη τη μεριά, αυτό εδώ το μέρος το βλέπει πάρα πολύ λίγο ο ήλιος. Επειδή έτσι όπως είναι χτισμένο το χωριό, κοιτάει προς τα βορειοδυτικά. Το μεταξύ, εκεί κάτω έχει και μια τεράστια σπηλιά. Αυτές εδώ οι σπηλιές και γενικά τα βουνά της Ρούμελης έσωσαν τους αγωνιστές μας κατά την τουρκοκρατία και κατά τη διάρκεια της Ελληνικής Επανάστασης. Σε αυτά εδώ τα μέρη κρυβόντουσαν Αθανάσιος Γιάκος, Καραϊσκάκης, Ανδρούτσος και τόσοι άλλοι. Και δεν είναι μια σπηλιά, υπάρχει μια τεράστια, αλλά υπάρχουν και πολλές άλλες μικρότερες. Τέλεια πλάνα. Πριν φύγουμε όμως να φάμε κάτι. Θα ράξουμε εδώ πέρα ωραία και θα απολαύσουμε την αγαπημένη μας σερενάτα. Φραγανή γκοφρέτα με επικάλυψη σοκολάτα γάλακτος. Η καλύτερη ώρα της ημέρας. Και επειδή έχει αυτά τα υπέροχα χρώματα, αλλά και επειδή αράζουμε να φάμε κάτι λατρεμένο. Εν τω μεταξύ, η Σικιά παίζει να είναι ένα από τα 10 πιο κορυφαία χωριά της Ελλάδας από άποψη τοποθεσίας. Είναι απίστευτο το σημείο που βρίσκεται κάτω από αυτόν τον κάθετο βράχο. Ωραία, φεύγουμε τώρα από τη Σικιά και πηγαίνουμε προς Καλοσκοπή, όπου θα μείνουμε απόψε. Εδώ σε αυτή τη διαδρομή από Σικιά για Καλοσκοπή υπάρχουν δύο ακόμα έτσι πολύ χαρακτηριστικά χωριά της περιοχής, η Στρώμη και ο Πανουριάς. Είμαστε λίγο έξω από το χωριό Στρώμη. Το χωριό Στρώμη και το Πανουριά, επειδή έχει πέσει νύχτα και δεν μπορούμε να τα δούμε τώρα, θα τα αφήσουμε για να τα επισκεφθούμε όταν θα περάσουμε από εδώ για να πάμε στα Βαρδούσια. Άλλη φορά σε μελλοντικό Happy Traveler. Για την ώρα πάμε Καλοσκοπή. Φτάσαμε στην Καλοσκοπή. Εδώ θα μείνουμε απόψε. Αυτή εδώ είναι η κεντρική πλατεία. Είναι τέλη Νοεμβρίου, κάνει αρκετό κρυουλάκι, θερμοκρασία κοντά στο 0. Είναι και μεσοβδόμαδα
Και γι' αυτό το λόγο δεν κυκλοφορεί κανένας. Ερημιά η φάση. Και ξέρω ότι θα μου πείτε, Ευτύχη, πρέπει να έρθεις στη Γαλοσκοπή το καλοκαίρι να δεις τι χαμός γίνεται, ειδικά το 15 Αύγουστο που έχει γλέντι. Λοιπόν, λέω να τηλεμεταφερθούμε στο χρόνο, να διακτηνιστούμε και να βρεθούμε εδώ στην Γαλοσκοπή εντελώς άλλη εποχή. Χαμός το καλοκαίρι στο χωριό. Έχουμε τηλεμεταφερθεί σε ένα παράλληλο σύμπαν. Είναι καρδιά του καλοκαιριού, σχεδόν 15 Αύγουστος. Η Καλοσκοπή είναι γεμάτη με κόσμο. Απόψε μένουμε εδώ, Καλοσκοπή, στο Ξενώνα, πάνω από το Λαογραφικό Μουσείο, στο παλιό Δημοτικό Σχολείο. Εδώ είναι η κεντρική πλατεία του χωριού με τον Άγιο Γεώργιο. Και πάμε και μια βόλτα μέσα στο Λαογραφικό Μουσείο. Το όνομά σας? Γεωργίου Νάκος, πρόεδρος του Συνδέσμου Καλοσκοπητών. Νάκος είναι το μικρό σας? Παράξενο αληθινό. Ωραία, να είστε καλά. Εδώ τι έχετε? Είναι η ηλεογραφική μας έκθεση. Το πρώην δημοτικό σχολείο που έγινε Ξενώνας και ο Σύνδεσμος κράτησε από το 2000 τις δύο αίθουσες και έκανε μία αξιόλογη, θα έλεγα, εδώ στην περιοχή, από τις πιο καλές λεωγραφικές εκθέσεις που έχει τη νεότερη ιστορία του χωριού μας μέσα. Απεικονίζει τη νεότερη ιστορία του χωριού μας. Εδώ λέει ο Άρης Βελουχιώτης 15 Αυγούστου του 1942 με τον Παπαμίλτο όρκησε ομάδα του Ελλάς. Γεια σας, καλησπέρα. Καλησπέρα, καλησπέρα. Τι κάνετε? Εδώ στην Κιώνα. Ωραία, τέλεια. Σαββατοκύριακο ή... Τετραήμερο. Ωραία, άντε καλά να περνάτε. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Παρότι είναι κατά καλό καιρό, το βραδάκι, τη ζακέτα τι θέλεις. Έχει αυτοσχέδιο θερινό σινεμά στην πλατεία. Και κούνια. Και τραπέζι επί τραπέζιας αντισφαίρησης. Αλλά το πιο σημαντικό είναι ότι έχει πολλή ζωή, έχει πολλά παιδιά. Παρότι δεν μένουν εδώ μόνιμα, το καλοκαίρι έχει πολύ κόσμο το χωριό. Για την ακρίβεια πιάνει τα νούμερα που έπιανε στο μέγιστο του πληθυσμού του. Κάποτε αυτό το χωριό είχε περίπου 1000 άτομα. Τόσα περίπου μαζεύονται εδώ τον Αύγουστο κάθε καλοκαίρι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Χαιρόμαστε που σε βλέπουμε. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε για την επίσκεψη. Να είστε καλά. Να σας ξαναδούμε. Εννοείται. Γεια σου Παναγιώτη. Χάρηκα. Εδώ είμαστε στην κάτω πλατεία, πώς λέγεται? Εδώ είμαστε στην κεντρική αγορά της Καλοσκοπής. Ναι, η παλιά αγορά με το κεντρικό το μαγαζί, με το κοινοτικό ιατρείο, το κοινοτικό γραφείο. Ναι. Εμείς είμαστε στην Πυραμίδα. Το χωριό είσαι από εδώ? Από το χωριό, ναι, είμαστε στην Αθήνα, δραστηριοποιούμαστε στην Αθήνα και κάνουμε κάτι εδώ εθελοντικά για το χωριό. Για έργα υποδομής, να βοηθήσουμε και εμείς λίγο την κατάσταση. Βάλουμε από την τσέπη μας να ανοίξουμε κάτι. Είναι το μοναδικό που μένει το χειμώνα ανοιχτό. Το σουκού. Ναι. Οτιδήποτε κάνουμε, ναι, είναι για να μπαλώσουμε τρύπες στον δρόμο. Για να φωτίσουμε. Έχετε ένα μαγαζί το οποίο, ναι, τα έσοδα του πηγαίνουν. Όλα εξ ολοκλήρου, ναι, πλην τα έξοδα που έχει, εξ ολοκλήρου όλα τα έσοδα γίνονται έργο. Πάμε στην Πυραμίδα, όχι την κορυφή της Γιώνας. Εδώ στο μαγαζί το κοινοτικό. Παντοπολείο, τσιμπουρομεζέδες, έχει και ποτάκια και κοκτέιλ και popcorn για τα παιδάκια και παγωτό και κλαμπ σάντουιτς και ό,τι μπορούμε κάνουμε. Όπως λέει και το όνομα του χωριού, για Καλοσκοπή, είναι για καλό σκοπό. Από αυτό βγαίνει το όνομα. Καλοσκοπή βγαίνει το όνομα από την καλή σκοπιά, από την καλή θέα που έχει το χωριό. Έχει εκπληκτική θέα το χωριό. Είναι το μπαλκόνι της Γιώνας. Εμείς εδώ λέτε και καλό σκοπό. Εμείς έχουμε κάνει αυτό το παιχνίδι με τις λέξεις που ουσιαστικά είναι και η ουσία όλη τις προσπάθειες που κάνουμε. Γεια σας. Καλησπέρα και από μένα. Τι κάνετε? Είμαστε πάρα πολύ καλά. Ωραία. Πόσα άτομα? 7 είμαστε. 7. Από Αθήνα, Λιλέα, Λιβαδιά. Τα περισσότερα προϊόντα είναι χορηγούμενα. Μας είχε βοηθήσει η Henkel και ο Γαλαξίας. Έχουμε και την Endless. Όπου έχουμε απευθυνθεί υπάρχει ανταπόκριση. Ορίστε. Τι είναι αυτό? Λοιπόν, είναι το κοκτέιλ Πυραμίδα. Κοκτέιλ Πυραμίδα? Ναι, κοκτέιλ Πυραμίδα, να το πιείς και να μας ξαναέρθεις. Ευχαριστώ πολύ. Να είσαι καλά. Το κοκτέιλ έχει το όνομα του μαγαζιού που έχει το όνομα της κορυφής της Γιώνας. Ορίστε, είναι και σε ποτήρι που είναι σαν ανάποδη πυραμίδα. Τι όμορφο ζεστό φιλόξενο χωριό και πάνω απ' όλα με υπέροχη θέα. Καληνύχτα λέμε, ο αρκούδος κοπάπιος παν για ύπνο και αυτό εκεί
θα είναι το επόμενο πράγμα που θα ακούσετε από μένα. Καλημέρα! Ο ήλιος ετοιμάζεται να βγει και εμείς ετοιμαζόμαστε να ανέβουμε στην κορυφή της Γιώνας. Γεια σου Γιάννη! Καλημέρα Ευτύχη! Καλώς τα είπαμε πάλι. Όλα καλά? Ναι, πάμε. Πάμε, έτοιμοι. Είμαστε λίγο πιο κάτω από το σημείο που θα αφήσουμε το αυτοκίνητο και θα συνεχίσουμε με τα πόδια. Και εδώ βρίσκεται ένα μνημείο πεσόντων από τη μάχη της Ντρέμισσας. 17 Μαΐου του 1821, κομμάτι του απελευθερωτικού αγώνα για την ανεξαρτησία της Ελλάδας. Εδώ πέρα, σε αυτά εδώ τα βουνά, παίχτηκε ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της Επανάστασης του 1821. Ωραία, είμαστε μέσα στα έλατα και πάμε λίγο πιο πάνω. Βρύσει με πόσιμο νερό λίγο πριν την έναρξη του μονοπατιού. Εδώ γεμίζει παγούρια. Φτάσαμε στο σημείο που αφήνουμε το αυτοκίνητο. Έχουμε και τον Χρήστο μαζί. Γεια σου Χρήστο. Γεια σου Ευτύχη, καλημέρα. Εσύ έχεις καταγωγή? Είναι η γυναίκα μου από Καλοσκοπή, εγώ από Λιβαδιά. Γρεβενά καταγωγή. Από εδώ από τα 100 μέτρα ξεκινάει το μονοπάτι για την πυραμίδα, την κορυφή της Γιώνας. Φύγαμε. Μπήκαμε στο μονοπάτι. Εδώ είμαστε σε υψόμετρο περίπου 1550 μέτρα. Και θα φτάσουμε μέχρι σχεδόν τα 2.500. Από εκεί ήρθαμε. Η διαδρομή αυτή από τη μεριά της Καλοσκοπής είναι ο πιο εύκολος τρόπος για να ανέβει κάποιος στην κορυφή της Γιώνας. Το συνολικό μήκος της διαδρομής είναι 5 χιλιόμετρα, η υψομετρική διαφορά από εκεί που ξεκινάς μέχρι εκεί που φτάνεις είναι περίπου 1000 μέτρα. Αλλά το μονοπάτι δεν έχει κάποιες ιδιαίτερες τεχνικές απαιτήσεις και ο βαθμός δυσκολίας είναι επίσημα μέτριος. Κάτι που κάνει αυτή την ανάβαση υπεραγαπημένη εκδρομή για ορειβατικούς συλλόγους και πεζοπορικές εκδρομές. Αν έρθεις εδώ καλοκαιρινούς μήνες με καλό καιρό, σίγουρα θα βρεις και άλλους που ανεβαίνουν στο βουνό. Το ότι είναι θεωρητικά μια εύκολη ανάβαση εννοείται δεν σημαίνει ότι είναι για όλους. Θέλει φυσική κατάσταση και κάποια σχετική εμπειρία για να ανέβεις στην Γιώνα ή και σε οποιοδήποτε άλλο βουνό. Ο καιρός είναι αρκετά μυστήριος, αλλά ευτυχώς όλα τα προγνωστικά, παρότι έδιναν δυνατό αέρα και σύννεφα, δεν έδιναν καθόλου βροχή και καθόλου καταιγίδες, που σίγουρα δεν θέλεις με τίποτα να συναντήσεις όταν είσαι στο βουνό. Εδώ σε αυτό το σημείο έχει πηγές, νερό βγαίνει από το βουνό και από αυτό εδώ πέρα το μικρό φαράγγι καταλήγει κάτω στη Στρώμη που έχει ένα καταράκτη και από εκεί συνεχίζει στο Μόρνο. Κατά κάποιο τρόπο δηλαδή ένα κομμάτι του νερού που πίνει ο κόσμος στην Αθήνα περνάει από εδώ. Να, από εδώ πίνει νερό η Αθήνα. Έχει και άγρια άλογα το βουνό. Ο ορισμός της ελευθερίας. Ζουνε πάνω στο βουνό μόνα τους. Έχει πάρα πολλές αγέλες, ναι, οι οποίες είναι ελεύθερες σε όλη την περιοχή της Γιώνας. Ψιλομπαίνουμε και στην Ομίχλη τώρα. Άντε και ο Θεός βοηθός. Αυτή εδώ είναι η βαθιά λάκα. Βασικά
Αυτή θα ήταν η βαθιά λάγα και θα τη βλέπατε αν δεν είχε ομίχλη. Είναι ένα μικρό ροπέδιο, μια γούβα στο έδαφος κάτω από την κορυφή της Γιώνας. Είναι ωραίο μέρος που αν φυσάει γύρω-γύρω κόβει ο αέρας. Εδώ είμαστε σε υψόμετρο 1950 μέτρα, σε λίγο περνάμε τα 2000 και μπαίνουμε σε αλπικό υψόμετρο. Και από εδώ έχουμε περίπου άλλα 500 μέτρα υψόμετρο να ανεβούμε. Με το Γιάννη, αν θυμάστε, είχαμε περάσει το μονοπάτι του Εφιάλτη, την Ανοπέα Τραπό, στις Ερμοπύλες, το επεισόδιο που είχαμε κάνει εκεί πριν από χρόνια. Το παλαιότερο όνομα της Γιώνας, το αρχαίο όνομα, ήταν Ασέλινο Όρος. Το βουνό χωρίς φεγγάρι. Και αυτό δεν έχει να κάνει με την αναφορά του Αριστοτέλη στους Αρκάδιους στην εποχή που στη γη δεν είχε φεγγάρι. Όχι. Έχει να κάνει με το γεγονός ότι όταν έχει πανσέλινο εδώ, το φεγγάρι πηγαίνει ακριβώς πάνω από το βουνό, φωτίζει τα πάντα, αλλά από αυτή τη μεριά το βουνό είναι σκοτεινό. Είναι σαν να μην το βλέπει σελήνη. Γι' αυτό έχει ονομαστεί Ασέλινο Όρος από τους προγονούς μας. Πρόκειται για το ψηλότερο βουνό της στερεάς Ελλάδας, το ψηλότερο βουνό νότια του Ολύμπου σε όλη τη χώρα μας και επίσης το 5ο ψηλότερο βουνό όλης της Ελλάδας. Αλπικό πλέον το σκηνικό, εδώ πάνω από τα 2000 μέτρα δεν έχει καθόλου δέντρα. Η πεζοπορία στο βουνό, αν μη τι άλλο, χρειάζεται ενέργεια. Και ένας από τους καλύτερους τρόπους για να αναπληρώσουμε την ενέργεια που χρειαζόμαστε είναι το αγαπημένο μας ανθρακούχο ποτό ενέργειας με γεύση πορτοκάλι. Lucozade. Βρήκα την ενέργεια που έψαχνα στην τέλεια γεύση. Φτάσαμε στην κορυφογραμμή, εδώ φυσάει πολύ παραπάνω, γι' αυτό προσθέσαμε κάποια πράγματα πάνω μας. Σκουφί και αδιάβροχο, αντιανεμικό. Και εδώ βλέπουμε και την πίσω μεριά, το άλλο μονοπάτι που έρχεται από το ρέμα Ρεκά. Εκεί απέναντι φαίνεται και το καταφύγιο. Το καταφύγιο της Γιώνας. Το καταφύγιο ευτύχη λέγεται Γρηγόρης Περδίκης. Νομίζω λειτουργεί κατόπιν συνονόησης. Του ΕΟΣ είναι το καταφύγιο. Του ΕΟΣ είναι το καταφύγιο και η κοιλάδα λέγεται Ρεκά, η οποία καταλήγει στην Άφηση. Το μονοπάτι είναι καλά σηματοδοτημένο, αλλά γενικά αν έρθετε εδώ είναι καλό να έρθετε με κάποιον που ξέρει το μέρος και έχει ξανανεύει. Έβγαλε ήλιο! Για λίγο φυσικά, αλλά έβγαλε. Οι πέτρες που βάζουμε η μία πάνω στην άλλη λέγονται κούκος και θα τα συναντήσεις σε πολλά μονοπάτια. Σε βοηθάνε να προσανατολιστείς το μονοπάτι όταν δεν έχει σημάδια. Κάποιος πέρασε από εδώ. Όποιοι περνάμε προσθέτουμε και από μία πατρούλα πάνω. Δεν ξέρω αν το πιάσε το μάτι σας, αλλά την ώρα που μιλούσε ο Γιάννης από πίσω πέρασε ένα ζωντανό που πιθανότητα ήταν αγριοκάτσικο. Στο μοντάζ το είδα κι εγώ. Και τώρα ήρθε η ώρα να σας πω γιατί προσωπικά είμαι τόσο εθισμένος με τέτοιου είδους εκδρομές. Μ' αρέσει τόσο πολύ η ανάβαση σε ψηλά βουνά. Δεν έχει να κάνει με τη φάση έφτασα κάπου ψηλά. Ωραίο και αυτό. Το πιο σημαντικό είναι όμως η προσωπική μάχη που δίνεις με τον εαυτό σου για να επιμείνεις όταν τα πράγματα δυσκολεύουν. Βήμα-βήμα συνεχίζεις εστιάζοντας μόνο στο τώρα για να φτάσεις τελικά εκεί που θες να φτάσεις. Την ίδια μεθοδολογία που χρησιμοποιείς στην πράξη για να ανέβεις ένα βουνό μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις γενικά στη ζωή σου για να πετύχεις ό,τι και αν θέλεις να πετύχεις. Γι' αυτό λατρεύω τις αναβάσεις, γιατί κάθε μία από αυτές είναι ένα μάθημα ζωής. Και όταν κάτι τέτοιο το μοιραζόμαστε μαζί σας, αυτό δίνει ακόμα μεγαλύτερη αξία στην προσπάθεια. Δίνει ακόμα μεγαλύτερη αξία στο κάθε μικρό βήμα. Γιατί αυτό μπορεί να εμπνεύσει και εσάς να κατακτήσετε τις δικές σας κορυφές. Φτάσαμε! Είμαστε στην κορυφή της Γιώνας, στα 2.508 μέτρα, τη λεγόμενη πυραμίδα. Να που φτάσαμε και στο 5ο ψηλότερο βουνό της Ελλάδας. Ανεβήκαμε στην κορυφή του Ολύμπου, ανεβήκαμε στο Σμόλικα, ανεβήκαμε στον Βόρα, το Καϊμαξαλάν
Ανεβήκαμε και στο γράμμο και όταν ήμασταν στο γράμμο είπαμε σειρά τώρα έχει Γιώνα. Να που ήρθαμε και στην Γιώνα, στην κορυφή του 5ου ψηλότερου κατά σειρά βουνού της Ελλάδας. Σειρά τώρα έχει Τύμφη στην Ήπειρο και μετά τα Βαρδούσια εδώ απέναντι και μετά ο Παρνασσός και μετά τα δυο της Κρήτης, για να κλείσουμε με τη δεκάδα των ψηλότερων βουνών της Ελλάδας. Λοιπόν, Ευτύχη, κορυφή πυραμίδα 2508, αλλιώς και ασέλινο όρος. Την ονομασία την πήρε στα αρχαία χρόνια γιατί εδώ κατοικούσε ο Βοσκός Ενδυμίωνας, εραστής της ημίθεας σελήνης, και όταν συναντιόταν τα βράδια το φεγγάρι εξαφανιζόταν, ειδού και το όνομα που πήρε εδώ πάνω η Γιώνα, ασέλινο όρος. Εντάξει, μπορεί οι συνθήκες λόγω του δυνατού αέρα να μην ήταν οι ιδανικότερες, αλλά η εμπειρία δεν έπαβε να είναι απίστευτη. Δοκίμασα να πετάξω και λίγο το drone, αλλά ούτε καν. Να, μέχρι εδώ και πίσω πάλι, γιατί το έπαιρνε ο αέρας και κινδύνευε να φύγει και να καταλήξει στο χελμό. Εδώ το μεταξύ έχει αυτές εδώ τις πέτρες που είναι έτσι σαν μικρό καταφύγιο και κόβει αέρας. Το τέλειο μέρος για να αράξεις λίγο. Και μιας και αράζουμε, να φάμε και τα μπισκοτάκια μας. Ορίστε εδώ, με κρέμα μπανάνας και κομμάτια σοκολάτας, κίτρινα κίτρινα σαν το μπουφάν μου. Την υγειά της Γιολάντας μας δίνει ενέργεια στα υψόμετρα. Πατήσαμε κορυφή, πίσω πάλι κάτω τώρα. Είμαστε και πάλι στο σημείο πάνω από τη βαθιά λάκα που ενώνονται τα δύο μονοπάτια. Πόσα μονοπάτια έχει? 3. Αυτό είναι το κλασικό και το πιο εύκολο από καλοσκοπή. Έχει από Σικιά το πιο δύσκολο και το άλλο από τη Ρεκά, το οποίο συναντάει το μονοπάτι που ανεβήκαμε εδώ πιο πάνω. Στο γυρισμό είχε ανοίξει κάπως ο καιρός, είχε φύγει ο Μίχλη και έτσι μπορούσαμε να θαυμάσουμε περισσότερο το πανέμορφο φυσικό τοπίο. Ένα τοπίο που είναι σαν πίνακα ζωγραφικής. Ένα τοπίο που μπορείς να απολαύσεις μόνο με πεζοπορία. Γι' αυτό το λόγο η πεζοπορία θεωρείται η κατεξοχήν δραστηριότητα των φυσιολατρών. Και γι' αυτό επίσης οι ορειβάτες είναι οι πλέον φυσιολάτρες. Δεν γίνεται να έρθεις σε τέτοιο μέρος και να μην ερωτευτείς τη φύση. Να είμαστε, επιστρέψαμε στο σημείο από όπου ξεκινήσαμε. Είμαστε πίσω στο αυτοκίνητο. Καλά είναι, ήμασταν εδώ κάπου 8 το πρωί και τώρα έχοντας πάει στην κορυφή και πίσω είναι 1,5 ώρα. Τέλεια, ό,τι πρέπει για να πάμε στο χωριό για φαγητό. Να είμαστε πάλι πίσω. Πάμε να φάμε. Γεια μας, καλή όρεξη. Καλή όρεξη. Επίσης, Ευτύχη. Καλή όρεξη. Αυτό είναι πρόβατο. Η σπεσιαλιτέ της στερεάς Ελλάδας. Εδώ, Λιβαδιά Λαμία, το νούμερο 1 κρέας. Και αφού φάγαμε, μαζεύουμε λίγο τα πράγματα και θα κάνουμε κάτι που λατρεύω να κάνω. Θα αράξω στο αμάξι για ξεκούραση. Έχουμε βάλει και το EcoFlow εδώ να φορτίζει τις μπαταρίες μας. Αυτός είναι ένας πολύ χρηστικός φορητός σταθμός ενέργειας. Έχω βάλει σρωματάκι, ανοιχτή πόρτα για να παίρνουμε αέρα, μαξιλαράκι και καλή ξεκούραση. Έχει και μια τέλεια δροσιά, ό,τι πρέπει. Λοιπόν, αυτά. Τα λέμε αργότερα.
Πέρασε η ώρα, ρίξαμε ένα ξεγυρισμένο υπνάκο, νύχτωσε και εδώ τώρα στην κεντρική πλατεία της Καλοσκοπής έχει γλέντι σήμερα. Ο Σύνδεσμος Αγία Τριάς διοργανώνει παραδοσιακή βραδιά με χορό, κρασί, μπύρα και σουβλάκι. Είμαστε καλύτερη εποχή έπεσες εδώ. Γεια σας. Γεια σας, τι γίνεστε? Μένετε εδώ χειμώνα καλοκαίρι? Αλήθεια? Να έρθει στο χειμώνα, ναι, που είμαστε μόνο 12 άτομα. 12 άτομα. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Πού είσαι? Πού είσαι? Εντάξει, Να είστε καλά. Σε αυτά τα επεισόδια με τα βουνά, τα γλέντια έχουν γίνει θεσμός. Αν θυμάστε και στους Πάδες, όταν ανεβήκαμε στο Σμόλικα, είχαμε πετύχει αυγουστιάτικο παραδοσιακό γλέντι. Καλώς ορίσατε στο χωριό μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τα καλύτερα σουβλάκια. Κοίτα σουβλάκι. Wow. Ρήφαμε όμως επιβάλλεται από λίμανς χεριών με το αγαπημένο μας αρωματικό αντισηπτικό. Αυτό έχει άρωμα φινόκιο. Σουβλάκι και ψωμάκι, ορισμός του καλοκαιρινού γλεντιού σε ελληνικό παραδοσιακό χωριό. Και σιγά σιγά ήρθε η ώρα να αποχαιρετήσουμε αυτό το υπέροχο γλέντι το καλοκαιρινό και να συνεχίσουμε το ταξίδι μας εκεί που το αφήσαμε πριν κάνουμε αυτή την παρένθεση του παράλληλου σύμπαντος και βρεθούμε εδώ πέρα για να ανέβουμε στην κορυφή. Λοιπόν, πάμε πίσω στο ταξίδι μας. Καλημέρα! Διακτηνιστήκαμε πάλι στο μέλλον, επιστρέψαμε στο μέλλον. Είμαστε στην πλατεία της Καλοσκοπής πρωί-πρωί με αυτή την υπέροχη ηρεμία. Εν τω μεταξύ ο καιρός από άποψη νέφωσης και αέρα είναι καλύτερος τώρα από το 15 Αύγουστο. Τώρα πρέπει να ανέβουμε στην κορυφή. Βγαίνει και ο ήλιος. Ωραία, αράζουμε στην πλατεία, απολαμβάνουμε αυτόν τον υπέροχο καιρό. Σε λίγο θα πάμε να φάμε πρωινό, να μαζέψουμε τα πράγματα από τον ξενώνα που μείναμε το βράδυ και να την κάνουμε. Εντάξει, τέλειο μέρος για να μείνεις αν έρθεις στην περιοχή και ειδικά εδώ στην Καλοσκοπή, γιατί είσαι ακριβώς πάνω στην κεντρική πλατεία του χωριού. Τρώμε πρωινό, όλα υπέροχα, ειδικά αυτή εδώ η μαρμελάδα ροδάκινο που έφτιαξε η κυρία Δήμητρα είναι το κάτι άλλο. Καλή επιστροφή να έχετε. Ευχαριστούμε κυρία Δήμητρα, να είστε καλά. Και εσείς. Και σας περιμένουμε πάλι στο χωριό μας. Γεια σας. Φεύγουμε λοιπόν, αποχαιρετούμε την Καλοσκοπή, αποχαιρετούμε την Κιώνα και επιστρέφουμε στη βάση μας. Μέχρι την επόμενη φορά, να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!